ρεπορτάζ. Και το ρεπορτάζ τι λέει? Ότι μετά το χαμό τον οποίο προκαλέσατε χθες στο Γενικό Λογιστήριο του Κράτους, προφανώς για να πετάξετε την μπάλα στην εξέδρα και να μην απαντήσετε ποτέ σε αυτές τις αποκαλύψεις οι οποίες σας παρουσιάζουν και εμφανίζεστε να ενεργείτε ως ο πολιτικός του ρουσφετιού. Αυτός είστε, συγγνώμη που σας το λέω. Ως ο πολιτικός του ρουσφετιού λοιπόν παρουσιάζεστε για να ρίξετε εσείς την μπάλα στην εξέδρα. Αρχίσατε και βγάζετε αυτή την ιστορία η οποία ξεκίνησε από ένα οικονομικό site και έχει τη σημασία του αυτού. Θα σας πω γιατί σας το λέω. Και αφού έγινε ο χαμός λοιπόν, υπάρχει ένα έγγραφο χθες το οποίο εστάλει από τον κύριο Βασίλειο Κατριβέση προς τον κύριο αναπληρωτή Υπουργό, ένα ενημερωτικό σημείωμα, ο οποίος κύριος Κατριβέσης τον ενημερώνει τον κύριο Σταϊκούρα για τα μέτρα ασφαλείας τα οποία υπάρχουν στο Γενικό Λογιστήριο του Κράτους. Είναι ο νούμερο 2 του Γενικού Λογιστηρίου, του Υπουργείου Οικονομικών και Γενικού Λογιστηρίου του Κράτους, ο κύριος Κατριβέσης, πρέπει να σας πω. Να δούμε τώρα λοιπόν πώς έγινε αυτή η διάρρηξη. Γιατί ο κύριος Κατριβέσης του λέει ότι αποκλείεται, Χριστιανέ μου, να σου έχουν διαρρήξει το γραφείο. Συνέλθε, του λέει. Τον πιάνει τον Σταϊκούρα από το αυτή και του λέει: συνέλθε. Είναι αυτά που λες, μας έχεις κάνει δημοσίως ρεζίλη. Γιατί λέει. Μεταξύ αυτών σημειώνεται ότι είναι ο έλεγχος των εισερχομένων και εξερχομένων ατόμων και η τήρηση σχετικού βιβλίου με καταγραφή των στοιχείων του, οι περιπολίες εσωτερικά του κτηρίου. Ακούστε να δείτε τώρα πώς καταφέρανε να διαρρήξουν το γραφείο του Σταϊκούρα. Μάλλον αυτοί οι οποίοι έκαναν την διάρρηξη μέσα εισαγωγικά, όπως είχαν κάνει και παλαιότερα τη ληστεία στον Τζο Χατζόπουλο και είχαν κάψει και διάφορα άλλα έγγραφα σε υπηρεσίες, ήταν φαντάσματα. Εξαϊλώθηκαν, δεν τους είδε κανείς. Δεν τους πήρε χαμπάρι. Γιατί ακούστε να δείτε τώρα τι μέτρα ασφαλείας έχει το Γενικό Λογιστήριο του Κράτους που τα γράφει ο κ. Κατριβέσης και του λέει του κ. Σταϊκούρα: hello, ξύπνα, σύνελθε. Τι είναι αυτά που λες? Λοιπόν, λέει, τα Σαββατοκύριακα η υπηρεσία μας διαθέτει νυχτοφύλακες. Πλέον αυτόν το κτίριο φυλάσσεται επί 24 ώρες, γιατί ο κ. Σταϊκούρας είπε ότι Σαββατοκύριακο έγινε με το μεγάλο ρηφιφί. Πλέον αυτόν το κτίριο φυλάσσεται επί 24 ώρες βάσει σε όλες τις μεριές από την ελληνική αστυνομία. Διατίθεται ένας αστυνομικός και σε περιπτώσεις ειδικές π.χ. πορείες αρκετή για τη φύλαξή του. Τα καθήκοντα των αναδόχων και των φυλάκων έχουν περιγραφεί σχετική σύμβαση που σας έχει δοθεί. Μεταξύ αυτών σημειώνεται ότι είναι ο έλεγχος των εισερχομένων και εξερχομένων ατόμων και η τήρηση σχετικού βιβλίου με καταγραφή των στοιχείων της περιπολίας εσωτερικά του κτηρίου, ο έλεγχος λειτουργίας της χρήσης ανάγκη συστήματος πυρασφάλειας, ο έλεγχος του περιβάλλοντος χώρου όλο το 24ωρο, καθώς και η πλήρης ευθύνη του αναδόχου για εκλοπή και κάθε είδους δόλιοφθορά στο κτίριο. Μετά το εξηγεί ποιες ώρες μπαίνει το κοινό κτλ. Για να τα ξέρει ο κύριος Σταϊκούρας. Και τώρα πάμε στον τρίτο όροφο, στον όροφο που στεχάζουν τα γραφεία του αναπληρωτή Υπουργού. Πλην, λέει, των γενικών μέτρων που λαμβάνονται στην είσοδο, που για να ανέλθει κάποιος στο γραφείο του Υπουργού πρέπει να δοθεί έγκριση του αρμοδίου υπαλλήλου του γραφείου και να προμηθευτεί καρτελάκι ειδικού χρώματος. Και επειδή στον τρίτο όροφο πλην το γραφείο του Υπουργού υπάρχουν και άλλα γραφεία στα οποία εργάζονται υπάλληλοι του Γενικού Λογιστηρίου του Κράτους από την πολιτική ηγεσία, έχει ζητηθεί να υπάρχει μόνιμη βάση κατά τις εργάσιμες ώρες ένας φύλακας εταιρείας Mondial Pol στον τρίτο όροφο και να ελέγχει τους χώρους του γραφείου του Υπουργού και να μην επιτρέπει την είσοδο σε κανένα χωρίς σχετική έγκριση. Παράλληλα, στο σχετικό ενημερωτικό του σημείωμα έχει κατασταθεί από το 2008 ηλεκτρονικό σύστημα ασφαλείας που ελέγχει τους χώρους του τρίτου ορόφου, αστακεί δηλαδή στον τρίτο όροφο. Αλλά πάρα αυτά διέριξαν τον κύριο Σταϊκούρα. Έχει κατασταθεί, λέει, ηλεκτρονικό σύστημα ασφαλείας που ελέγχει τους χώρους του τρίτου ορόφου και παρακολουθείται από τους αστυνομικούς προσωπικής ασφαλείας του Υπουργού. Για το παραπάνω σύστημα ασφαλείας η υπηρεσία δεν είχε και δεν έχει καμία πληροφόρηση. Όσον αφορά, λέει, τα κλειδιά των γραφείων του Υπουργού, αυτά φυλάσσονται με ευθύνη του πολιτικού γραφείου του εκάστοτε του Υπουργού. Στη ΔΕΛΤΑ 4 προσωπικού, ουδέποτε ανατέθηκε αυτή η αρμοδιότητα. Κατά την τοποθέτηση του κ. Σαχινίδη ως Υπουργού Οικονομικών, παρέμεινε στα γραφεία του επί του κτηρίου του Οδού Πανεπιστημίου 2 υπάλληλοι του γραφείου, οι οποίοι και παρέδισαν τα κλειδιά στους υπαλλήλους του νέου αναπληρωτή Υπουργού. Δηλαδή, λέει, κύριε Σταϊκούρα, εσείς δεν δώσαμε τα κλειδιά στους δικούς σας ανθρώπους. Παράλληλα, έγινε καταγραφή υλικών των γραφείων από τον πρώην Διευθυντή Οικονομικού, ο οποίος παραδόθηκε στον νέο Διευθυντή Προσωπικού. Συμπεράσματα. Αφού λοιπόν του λέει ότι τα. Hello, Σταϊκούρα, του λέει, τα κλειδιά τα πήρες εσύ και η κουστοδία σου. Στα συμπεράσματα λέει ότι η Διεύθυνση Προσωπικού θεωρεί ότι με όλα τα μέτρα που έχουν τηρηθεί το τελευταίο διάστημα, το επίπεδο ασφαλείας του κτηρίου βρίσκεται σε υψηλό επίπεδο. Υπογραφή Βασίλειος Κατριβέσης. Τι έχετε να πείτε για αυτά, κύριε Σταϊκούρα? Πώς έγινε η διάρρηξη? Από τον Άρη ήρθανε? Μήπως ήταν Νεφελίμ, Ελοχήμ ή άλλα πλάσματα τα οποία δεν ανιχνεύτηκαν, δεν τα είδε κανείς και έφυγαν σαν τους ποντικούς και σας κλέψανε το αρχείο με τα ρουσφέτια. Για να μου το Θεό και της Παναγίας. Σοβαρευτείτε και επικεντρωθείτε λίγο στο θέμα, το οποίο είναι πάρα πολύ σοβαρό. Γιατί έχει να κάνει με το μηχανισμό τον οποίο είχατε στήσει εσείς και άλλα συγγενικά σας πρόσωπα. Ο ΚΣ θα αποκαλύψουμε σήμερα ποιος είναι. Ο ΚΣ ο οποίος φέρεται να δίνει εντολές για αυτά τα ρουσφέτια. Είχατε στήσει ένα ρουσφετολογικό σύστημα εξυπηρέτησης ψηφοφόρων και δικών σας παιδιών.
Αυτά, κύριε Σταϊκούρα, δυστυχώς δεν συνάδουν ούτε με τις σπουδές σας, ούτε με το βιογραφικό σας. Σας γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά. Γνωρίζουμε ότι είστε ένας επιστήμονας, ένας άνθρωπος ο οποίος έχει γνώσεις, ικανότητες, αλλά δυστυχώς πιαστήκατε στη φάκα. Καλή σας μέρα.